pod.gr. Ήρθαν τα νέα και βελτιωμένα καύσιμα Selvi Power που καθαρίζουν 100% τα κρίσιμα μέρη του κινητήρα για να μεγιστοποιήσουν την απόδοσή του και παράλληλα δίνουν 1000 επιπλέον πόντους στην All Smart κάρτα σου. Πώς? Μέσω του All Count στο All Smart App που ήρθε και μετράει. Μετράει κάθε λίτρο που βάζεις από τα νέα και βελτιωμένα καύσιμα Selvi Power και μόλις φτάσεις ένα στόχο, σου δίνει αυτόματα 1000 επιπλέον πόντους Smart. Κατέβασε το All Smart App και ξεκίνα να κερδίζεις ακόμα περισσότερο. Στο δρόμο προς τις εκλογές ξεπηδούν συνεχώς ερωτήματα που καλό είναι να τα απαντούν οι επαείοντες. Και όχι οι εκπρόσωποι των κομμάτων. Είναι το podcast «Απορίες ενός ζαλισμένου ψηφοφόρου» για τις εκλογές του 2023. Αυτή τη φορά καλεσμένος ο καθηγητής συνταγματικού δικαίου Ευάγγελος Βενιζέλος και αντιπρόεδρος της κυβέρνησης που έχει καταγραφεί ως κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Γεια σας κύριε Πρόεδρε. Γεια σας κύριε Θεοδωράκη. Θέλω λίγο να συζητήσουμε για αυτά τα δίπολα που ξαφνικά παρουσιάζονται. Στην απλούστευσή τους είναι τα εξής: σταθερότητα ίσον αυτοδυναμία, συνεργασίες ίσον ακυβερνησία. Ποια είναι η εκτίμησή σας? Καταρχάς, αυτό δεν αληθεύει πανευρωπαϊκά. Πανευρωπαϊκά επικρατεί το μοντέλο των συμμαχικών κυβερνήσεων, γιατί κυριαρχούν διάφορες εκδοχές του αναλογικού εκλογικού συστήματος. Και είναι πραγματικά πάρα πολύ λίγες οι ευρωπαϊκές χώρες στις οποίες υπάρχουν λεγόμενες μονοκομματικές ή αυτοδύναμες κυβερνήσεις. Ναι. Άλλωστε, μπορεί να έχεις τέτοια κυβέρνηση ακόμη και με σύστημα πολύ κοντά στην απλή αναλογική, όπως συμβαίνει τώρα στην περίπτωση της Πορτογαλίας με την κυβέρνηση Κώστα, αλλά η προηγούμενη κυβέρνηση Κώστα ήταν μια κυβέρνηση συνεργασίας και μάλιστα, όπως λέμε στην Ελλάδα, συνεργασίας των ηττημένων. Γιατί είχε αποκλειστεί το πρώτο κόμμα, η συνεργασία είχε γίνει με το δεύτερο ως κορμό και ούτω καθεξής. Από την άλλη μεριά, τελικά αυτό που λέγεται σταθερότητα της κυβέρνησης έχει ταυτιστεί στη συνείδηση και την αντίληψη πάρα πολλών με τη μονοκομματική κυβέρνηση, η οποία μπορεί να λειτουργεί πιο γρήγορα, πιο αποτελεσματικά, με έναν πρωθυπουργοκεντρικό τρόπο, με έναν πανίσχυρο επικεφαλής, ο οποίος είναι αρχηγός της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας, αρχηγός του κόμματος, που κυβερνά και πρωθυπουργός. Και πιστεύουν πολλοί ότι αυτό αρκεί από μόνο του για να προσδώσει κυβερνητική σταθερότητα. Καταρχάς, κυβερνητική σταθερότητα σημαίνει ότι έχω επαρκή αριθμό ψήφων στη Βουλή. Δεύτερο, ότι δεν εξαρτώμαι από εσωκομματικούς συσχετισμούς ή από εκβιασμούς εντός ή εκτός εισαγωγικών στο επίπεδο του κόμματος ή στο επίπεδο της κοινοβουλευτικής ομάδας. Τρίτον, ότι μπορώ να αξιοποιήσω αυτό το θεσμικό πλαίσιο που έχω, δηλαδή την μονοκομματική απόλυτη πλειοψηφία, προκειμένου να λύσω προβλήματα, να πάρω αποφάσεις, να προχωρήσω τις μεταρρυθμίσεις, να κάνω το κράτος να λειτουργεί, να βελτιώσω το επίπεδο της παροχής υπηρεσιών υγείας, εκπαίδευσης, δικαιοσύνης, να λάβω πρωτοβουλίες στην εξωτερική πολιτική και ούτω καθεξής. Και αναρωτιέμαι, έχουμε τόσο μικρή μνήμη, δεν έχουμε δει την κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ το 2009 με 2011 να είναι αυτοδύναμη αλλά να έχει δυσκολίες στην εφαρμογή μιας δύσκολης πολιτικής υπέρβασης της κρίσης και να επιλέγει από μόνη της, παρότι είχε απόλυτη πλειοψηφία, να πάει σε μια κυβέρνηση ευρύτατου συνασπισμού με τη Νέα Δημοκρατία και το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Και έτσι φτάσαμε στην κυβέρνηση Παπαδήμου προκειμένου να ολοκληρωθεί η μετάβαση στο δεύτερο πρόγραμμα και μετά το σύστημα της ενισχυμένης αναλογικής δεν οδήγησε σε αποσπασματοποίηση, ας το πω έτσι, των πολιτικών δυνάμεων σε πολύ μικρά ποσοστά στις εκλογές του Μαΐου του 2012 και στην ανάγκη να σχηματιστεί μια τρικομματική κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου Κουβέλη στην αρχή, η οποία στη συνέχεια έγινε δικομματική και άντεξε μέχρι τον Ιανουάριο του 2015. Νομίζω με έναν τρόπο πολύ αξιοπρεπή και αποτελεσματικό, ιδίως αν συγκρίνουμε το τι έγινε το πρώτο εξάμηνο του 2015. Άρα δεν νομίζω ότι προκύπτει η αντιστοιχεία αυτοδυναμία ίσον ισχυρή και σταθερή κυβέρνηση και συνεργασία ίσον αδύναμη ή μη λειτουργική κυβέρνηση. Γιατί εγώ δεν θυμάμαι κυβερνήσεις μονοκομματικές να έχουν κληθεί να πάρουν τόσο δύσκολες αποφάσεις, τόσο δυσάρεστες
αποφάσεις με πολιτικό κόστος και τόσο ιστορικές αποφάσεις όσο οι κυβερνήσεις συνεργασίας της περίοδου 2011-2015. Ακόμη και η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, αν υποθέσουμε ότι πήρε κάποιες δύσκολες αποφάσεις, ας πούμε σε σχέση με τις πρέσπες ή σε σχέση με τη στροφή που έκανε, τη μεγάλη στροφή, την θεμελιώδη στροφή του Ιουλίου-Αυγούστου του 2015, μετά το δημοψήφισμα, πήρε αποφάσεις ως κυβέρνηση συνεργασίας. Ήρθαν τα νέα και βελτιωμένα καύσιμα Selvi Power που καθαρίζουν 100% τα κρίσιμα μέρη του κινητήρα για να μεγιστοποιήσουν την απόδοσή του και παράλληλα δίνουν 1000 επιπλέον πόντους στην All Smart κάρτα σου. Πώς? Μέσω του All Count στο All Smart App που ήρθε και μετράει. Μετράει κάθε λίτρο που βάζεις από τα νέα και βελτιωμένα καύσιμα Selvi Power και μόλις φτάσεις ένα στόχο, σου δίνει αυτόματα 1000 επιπλέον πόντους Smart. Κατέβασε το All Smart App και ξεκίνα να κερδίζεις ακόμα περισσότερο. Δύο ενστάσεις που ακούγονται για τις κυβερνήσεις συνεργασίας. Η μία είναι ότι η υπόλοιπη Ευρώπη που επιλέγει συνεργασίες έχει ένα σύστημα διοίκησης του κράτους που δεν επηρεάζεται από τις κυβερνητικές αλλαγές. Παραδείγματι το Βέλγιο που για πάρα πολλούς μήνες είχε κυβέρνηση αλλά το κράτος λειτουργούσε. Η εκτίμηση λοιπόν πολλών, και εσείς είσαστε αρμόδιος ως πρωταγωνιστής της κυβέρνησης Σαμαρά Βενιζέλου, η εκτίμηση λοιπόν είναι ότι όταν εδώ δεν έχουμε κυβέρνηση και συζητάμε για το πώς θα κάνουμε κυβέρνηση, θα καταρρεύσει το κράτος. Καλά, οι συζητήσεις είναι ούτως ή άλλως ολιγοήμερες. Ναι. Δεν πρόκειται να γίνουν μακρές συζητήσεις. Δεν επιτρέπει το Σύνταγμα την μακρά συζήτηση. Οι διαδικασίες και νομίζω σωστά κατά αποτέλεσμα είναι ελεγχόμενες διαδικαστικά. Δηλαδή δεν μπορείς να μακρύνεις. Ναι. Πρέπει να σεβαστείς το άρθρο 37, τις διερευνητικές εντολές, ναι, τις συσκέψεις. Πρέπει να καταλήξεις σε αποφάσεις. Διότι είσαι προετοιμασμένος προεκλογικά για το τι ενδέχεται να συμβεί. Ξέρεις λίγο πολύ που πηγαίνει το πράγμα και έχουν οριμάσει οι σκέψεις και έχει οριμάσει ο βαθμός ευθύνης ή ο βαθμός ανευθυνότητας κάθε κόμματος σε σχέση με το τι θα γίνει μετεκλογικά. Ναι, αλλά εγώ θα ήθελα μια απάντηση και επί της ουσίας του ερωτήματος. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχει κράτος στην Ελλάδα χωρίς την ύπαρξη μιας κυβέρνησης? Πάντα υπάρχει μια κυβέρνηση. Ακόμη και μια υπηρεσιακή κυβέρνηση υπάρχει. Πάντα υπάρχει μια κυβέρνηση. Υπάρχει προηγούμενη κυβέρνηση, η οποία συνεχίζει ως τον διορισμό της επόμενης. Αλλά εδώ έχουμε φτάσει τώρα να θεωρούμε ότι στην Ελλάδα έχουμε θεμελιώδεις διαφορές μεταξύ των κομμάτων, διαφορές στρατηγικής, ενώ στην πραγματικότητα υπάρχει εντυπωσιακά υψηλός βαθμός σύγκλησης των θέσεων των λεγόμενων συστημικών φιλοευρωπαϊκών κομμάτων. Που πλέον έχετε μέσα σε αυτά και τον ΣΥΡΙΖΑ, έτσι δεν είναι? Προφανώς. Ναι. Προφανώς, γιατί που διαφωνούν στα μεγάλα θέματα. Η χώρα είναι ευρωπαϊκή, φιλοαμερικανική, νατοϊκή, έχει μια συγκεκριμένη στάση σε σχέση με τα μεγάλα διλήμματα που αφορούν τη Ρωσία, την Κίνα, την νέα, ας το πούμε, εικόνα του παγκόσμιου συσχετισμού δυνάμεων. Έχουμε μια ενιαία σε γενικές γραμμές μακροχρονίως σταθερή στρατηγική σε σχέση με το κυπριακό και σε σχέση με τις ελληνοτουρκικές σχέσεις και εν πάση περιπτώσει μπορεί βεβαίως ο ένας να πιστεύει ότι πρέπει να υπάρχει πανεπιστημιακή αστυνομία και ο άλλος ότι δεν πρέπει να υπάρχει πανεπιστημιακή αστυνομία αλλά να παρεμβαίνει η κανονική αστυνομία, ή μπορεί ο ένας να είναι υπέρ της α κατανομής των πόρων του Ταμείου Ανασυγκρότησης, ναι, και ο άλλος υπέρ της β κατανομής, αλλά αυτό σημαίνει ότι έχουμε θεμελιώδεις διαφορές οι οποίες αφορούν την εθνική ταυτότητα ή την εθνική στρατηγική? Δεν νομίζω. Μάλιστα. Νομίζω ότι είναι αυτό το μεγάλο πλεονέκτημα και από την άλλη μεριά το μεγάλο μειονέκτημα, διότι προκειμένου να μην φανεί ο βαθμός σύγκλησης, ναι, έχουμε μια τοξική ρητορική και μια, ναι, σύγκρουση και μια υπερένταση, η οποία θα έλεγα ότι καλλιεργείται... Συνήθως για ασήμαντα θέματα κιόλας, έτσι. Είναι πάντως σίγουρα για δευτερεύοντα. Ναι, ναι. Έχω πει πρόσφατα ότι υπάρχουν τρεις ατζέντες. Μια ατζέντα προεκλογική, η οποία είναι τελείως ρητορική και τοξική. Μια αναγκαστική μετεκλογική ατζέντα που θα ακολουθήσει οποιαδήποτε κυβέρνηση, διότι είναι φορσέ αναγκαστικές οι κινήσεις οι οποίες θα γίνουν. Και υπάρχει και μια ατζέντα εθνική, η οποία αφορά το μέλλον του τόπου, την Ελλάδα του 2050, για την οποία θέλουμε μεγάλες συνενέσεις και για τις οποίες δεν συζητάμε. Δηλαδή, ένα μικρό παράδειγμα. Ναι. Λέει ο κ. Μητσοτάκης, η επόμενη Βουλή θα είναι αναθεωρητική,
Θέλω λοιπόν να ξανακάνουμε αναθεώρηση του συντάγματος και να αλλάξουμε για παράδειγμα το άρθρο 16 σε σχέση με τα μη κρατικά πανεπιστήμια. Yeah. Αυτό όμως δεν αφορά την κυβέρνηση και την πλειοψηφία της, γιατί δεν φτάνουν 151 ψήφοι, δεν φτάνουν 160 ψήφοι. Θέλεις 180 για να κάνεις αναθεώρηση του συντάγματος. Αυτό λοιπόν που λέγεται συνενέσεις και εθνική ατζέντα και εθνική προοπτική, έτσι δεν το συζητάμε καθόλου. Έτσι κι αλλιώς απαιτούν μεγάλες πλειοψηφίες. Άρα εδώ συζητάμε λοιπόν πάντα για το έλασον και ποτέ για το μείζον. Άρα να υποθέσω μετά από όλα αυτά που μου λέτε ότι η συζήτηση για την κυβέρνηση τιμένων ή τέλος πάντων για την κυβέρνηση των μη νικητών, δεν ξέρω πώς αλλιώς μπορεί να οριστεί, είναι μια κουβέντα που στερείται δημοκρατικής νομοποίησης. Μα δεν νομίζω ότι το λέει κανείς. Ναι. Δεν νομίζω ότι έχει κανείς διάθεση να κάνει μια κυβέρνηση χωρίς νομιμοποίηση, δηλαδή να κάνει μια κυβέρνηση χωρίς το πρώτο κόμμα. Είναι ενδιαφέρον ότι ο κύριος Τσίπρας το αποκλεί συνεχώς αυτό. Μπορεί διάφορα στελέχη του να λένε άλλα πράγματα κατά καιρούς, αλλά η γραμμή από ό,τι βλέπω η επίσημη είναι ότι όχι, μόνο αν είμαστε πρώτοι στις εκλογές θα διεκδικήσουμε μια κυβέρνηση συνεργασίας. Μα έτσι κι αλλιώς με το σύστημα της απλής αναλογικής μιλάμε για ένα 47% που απαιτείται περίπου, ή 45% τέλος πάντων στην καλύτερη περίπτωση, που απαιτείται για να γίνει μια κυβέρνηση. Άρα δεν μπορεί να είναι τα μικρά κόμματα. Ναι, αλλά εδώ υπάρχει το εξής, ναι, ότι όταν εφαρμόζεις με πάθος μια στρατηγική αυτοδυναμίας και μόνο αυτοδυναμίας και με κάθε τρόπο αυτοδυναμίας στην πρώτη εκλογική αναμέτρηση, χωρίς να ξέρεις αν θα γίνει δεύτερη, όταν θα βρεθείς, αν βρεθείς, στην ανάγκη να προτείνεις συνεργασίες ως πρώτο κόμμα, μετά από δεύτερη εκλογική αναμέτρηση με ενισχυμένη αναλογική, θα έχεις δημιουργήσει ένα κλίμα το οποίο είναι πάρα πολύ βαρύ και ενδεχομένως και μια δυσπιστία πάρα πολύ μεγάλη, την οποία θα δυσκολευτείς να αντιμετωπίσεις μέσα στις λίγες μέρες που απαιτείται να βρεις μια λύση. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο, με την εμπειρία σας πάλι από την περίοδο της διακυβέρνησης. Ποιο είναι πιο δύσκολο, να βρείτε ανθρώπους να σας καταλαβαίνουν εντός του κόμματος και, αν μου επιτρέπετε, αυτό που θεωρείτε σε κάθε κόμμα βαρονίες ή η συνεννόηση με τους αρχηγούς των άλλων κομμάτων? Κοιτάξτε, κατά καιρούς μπορεί η ενδοκομματική συνεννόηση να είναι πιο δύσκολη από τη συνεννόηση με τα άλλα κόμματα. Ναι. Και γενικά το κόμμα δεν είναι μια οντότητα η οποία αποτελείται από φίλους. Ναι. Βεβαίως είναι λίγο πολύ ομοειδεάτες ή έχουν μια κοινή παράδοση, μια κοινή αισθητική, αλλά υπάρχουν πάρα πολύ σημαντικές αντιπαλότητες και στο εσωτερικό των πολιτικών κομμάτων. Άρα πολλές φορές αυτό που λέτε ισχύει, ή αυτό που υπενήσεστε ισχύει. Είναι πιο εύκολο να κάνεις μια διακομματική συνεννόηση παρότι μια εσωκομματική συνεννόηση. Αλλά πρέπει να μπορείς να τα κάνεις και τα δύο με τα μάτια στραμμένα στο λαό, στο έθνος, στην πατρίδα, στο μέλλον, διότι εδώ κάνουμε μια συγκυριακή συζήτηση και δεν αντιλαμβανόμαστε ότι η συγκυρία αλλάζει και εν πάση τόσο όλα κρίνονται ιστορικά στη τελευταία ανάλυση. Ήταν το podcast «Απορίες ενός ζαλισμένου ψηφοφόρου» με τον Σταύρο Θεοδωράκη. Αυτή τη φορά απαντήσεις έδωσε ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Επιμέλεια, Γιώργος Παπαϊωάννου, στους ήχους, ο Γιώργος Βαβανός. Pod.gr. Το καλό να ακούγεται.